Γεια σας, είμαι η Δούση και Μαρία. Θα εκτελέσω το WOD 2-3. για τον Greek Το 2. Throwdowns, κατηγορία scale. Λοιπόν, κιλά. 5 κιλά. 5 κιλά και η μπάρα 15 κιλά. Εδώ το μέτρο. Σαραντάρι. Είσαι έτοιμη? Θα φανούν, μην ανησυχείτε. Είστε έτοιμες? Σε 6, 5, 4, 3, 2, 1, πάμε! 1. Γρήγορα. Ωραία. Σηκώστε τα λίγο, παιδιά. Σηκώστε τα λίγο. Ένα λεπτό πέρασε. Ωραία. 2. 3. Τέσσερα. Το κεφάλι κοντά στα plate, Μέρη. Όχι πλάγια. Έτσι, ωραία. Δύο 10 ο χρόνος. Πάμε. Κάτσε μπαρά, πάμε. Οκ, ρέπ είναι, πάμε. Αν κάποια στιγμή είναι no rep θα σου πω εγώ Μερή, εντάξει. 3 λεπτά πέρασαν. Έτσι, ρυθμό. Αυτό είναι. Πάμε για 6, 3, 2, 1. Πιάνεις μπάρα, πάμε.
Τέλεια. 2. 3, 2, 1, Έλα άλλο ένα. Μπράβο. Στα 4-20 είμαστε. Μαζί είστε κορίτσια. Μαζί πήγαινε και οι δύο. πάμε, πέσε κάτω. Πάμε, πέσε. 5 λεπτά. Τίποτα, τελειώνει. Να πήγαμε να πάμε. 5-16 ο χρόνος. Πάρε ανάσες Μερή, έχεις χρόνο. 3, 2, 1. Πιάσε μπαρά. Πάμε. Πειράζει σίγουρα πόδια σου. Πάμε, έλα. 1. 2, 1, πάμε. Πιάσε πάρα. Πάμε. Τέλεια, πάμε. Αφήνεις, πάμε. Έλα, πέσε για burpees. Πρέπει να κέρδισε χρόνο λίγο. Πάμε. Μην ξεκουράζεσαι πολύ. Πέσε κάτω, κάτω θα ξεκουραστείς. Εκεί. Πάρε ανάσα κάτω, γρήγορα πέσε. Πάμε. Τι κάνεις κάτω. Έλα, μαζί είστε και οι δύο. Δώστε λίγο. 2, πάμε. Προλάβουμε. Πάμε. 3, πάμε. Πάμε, πέστε. Πάμε. Θα παίρνεις. Πάμε. 6:40 ο χρόνος. Πάμε. Για πάμε καλά. Πάμε. 10, πάμε. 7 λεπτά πέρασαν. Έλα, Μέρη, τώρα δώσ' τα όλα λίγο, δώσ' τα όλα. Πάμε, δώστα. Να μπεις και στα box, έλα. 7-10 ο χρόνος. Πάμε, Μέρη, πάμε. Πες μου μιλάς. Πάμε, Μέρη. 7-20. Έφυγε και snap. Πάμε για snatch. Έλα. Πάμε. 7-25 ο χρόνος. 3, 2, 1, πάμε. 1. Πάμε. Ωραία, Μέρη, ρέπινε, πάμε. Μισό λεπτό έμεινε. Πάμε. 3. Πάμε, καλό. 20 δευτερόλεπτα, ρέπινε, πάμε. Καλό. Πάμε. Πάμε, Κωνσταντίνα, πάμε. Ρέπινε, πάμε. Τελειώνει. 5. 12, 10, 9, 7. Άλλο ένα και θα 6, 5, 4, 3. Πιο γρήγορα, 2, 1. Time. Time.